Δηλαδή, στορκίζομαι στο κεφάλι της μάνας μου, είδα ότι έκανε βιντεάκι για εμένα, δεν κάθισα να το δω, μπρο. Μαλακίες είναι. Δεν γίνεται να... Επειδή θα σου πω κάτι, έχω δει και Ελληναρά να μιλάει για μένα, έχω δει ρε φίλε και άλλους έτσι YouTubers, με πόσα έβαζες τσόντα, πού είναι μαλάκα. Επειδή έχω δει και άλλους έτσι YouTubers να σχολιάζουν έτσι τις μαλακίες που κάνω και τι λέω, δεν, μαλακίες λένε, πίπες λένε. Εντάξει, δεν λέω ότι ο Λουκανικόπιτας θα λέει μαλακίες, απλά δεν με κινεί το ενδιαφέρον να μπω να δω τι λένε για εμένα ρε μαλάκα. Γενικά δεν με νοιάζει να σου πω την αλήθεια. Δεν με νοιάζει να σου πω. Έκατσα λίγο να το δω, προσπάθησα. Στο πρώτο λεπτό νομίζω το έβγαλα, βαρέθηκα. Ή είχα να φύγω κάπου, αλλά δεν μου κίνησε το ενδιαφέρον να πάω να το ξαναδώ. Δηλαδή εντάξει, λίγο περίεργο. Ο Λουκανικόπιτας το μόνο που έχει να κάνει είναι να ανεβάσει πρώτα καλύτερα μου highlights και θα πάρει παραπάνω views. Δεν χρειάζεται να ανεβάζει κραξίματα μόνο και τέτοια. Καλό θα ήταν ο Λουκανικόπιτας να αρχίσει να πει τα 10 πιο ακραία challenge που έχει κάνει ο Αεράκης. Πολύ παραπάνω views θα πάρει από το να προσπαθήσει να με κράξει. Τώρα να με κράξεις μπρο δεν έχει και τόσο νόημα. Εγώ ξεκάθαρα κάνω full μαλακίες. Klein mind.